Ζαγκόρι είναι περιοχή στην οροσειρά της Πίντου, στην Ήπειρο και στη βορειοδυτική Ελλάδα. Στην περιοχή υπάρχουν 46 οικισμοί, τα αποκαλούμενα ζαγοροχώρια, τα οποία είναι διάσπαρτα στους πρόποντες και τις πλαγιές της Πίντου. Έχει έκταση περίπου 1000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Ο πληθυσμός της περιοχής είναι περίπου 3.700, που γίνει πυκνότητα πληθυσμού 4 κατοίκων ανά τετραγωνικό χιλιόμετρο, σε σύγκριση με το μέσο όρο 73,8 συνολικά για την Ελλάδα. Το πολιτιστικό τοπίο του Ζαγορείου ανακηρύχθηκε μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO το 2023. Τα χωριά του Ζαγορείου είναι μικρά, οργανωμένα γύρω από την κεντρική πλατεία και ενώνονται μεταξύ τους με πέτρινα μονοπάτια, σκάλες και γέφυρες. Ιστορικά. Ωραία. Είμαι καλά εδώ. Ακούγουμε. 1, 2, 1, 2. Γεια σας. Είμαι Ζαγοροχώρια. Συγκεκριμένα στο Μονοδέντρι. Δεν θα μπορούσα να μην ξεκινήσω από εδώ τα επεισόδια για τα Ζαγοροχώρια. Ένα από τα πιο must χωριά του Ζαγορείου. Το χωριό βρίσκεται στο κεντρικό Ζαγόρι. Τα 1000 μέτρα υψόμετρο. Είναι ένα από τα 46 χωριά. Δεν θέλω να μιλήσω άλλο. Θέλω να σας τα δείξω. Θέλω να σας δείξω πολλά χωριά, πολλά αξιοθέατα, χαράγκια, τοπική κουζίνα, θα κάνουμε δραστηριότητες. Μείνετε μαζί μου, μην χάνουμε χρόνο. Πήγαμε.
Καλησπέρα. Ωραίο αργαλείο. Κάπως έτσι σκίζονται τα ξύλα για το τζάκι. Βρέχει πάλι. Είμαι στο Μονοντέντρι και ψάχνω το ξενοδοχείο. Μάλλον το βρήκα, είναι τα 5 κλειδιά. Δυναμώνει η βροχή. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε, καλώς ήρθατε. Καλώς σας Ελάτε. βρήκα. Είμαι ο Βασίλης από το West Vlog. Εγώ η Σουζάννα. Χάρηκα. Γυρίζω με τον Ξενώνα. Και θα σας ταΐζω από εδώ και πέρα. Είναι έτοιμο το δωμάτιο μου. Βεβαίως, Πάμε. σας περιμένει. Βεβαίως. Ανεβαίνουμε. Πάμε. Τι ωραίο. Σας αρέσει? Τέλειο. Αυτό είναι το vintage. Αυτό είναι το vintage, Σαλόνι. Πήρα. Τζάκι. Τέλεια. Πάμε να δούμε και το δίπλα δωμάτιο. Και αυτό είναι το ρετρό. Το κάθε ένα έχει το δικό του χαρακτήρα. Λοιπόν, Σουζάννα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το δωμάτιο είναι wow. Και αυτή είναι η θέα έξω. Έχω έρθει στην πλατεία του Μονοντέντρι. Απέχει 10 λεπτά με τα πόδια από το κεντρικό δρόμο ή με το αυτοκίνητο υπάρχει δρόμος, είναι 2 λεπτά ακριβώς μέχρι να φτάσει στη πλατεία και στα μονοπάτια τη Χαράντρα του Βίκο. Και επίσης και το μοναστήρι της Αγίας Παρασκευής. Είμαι στην κεντρική πλατεία όπως βλέπετε και υπάρχει 2 μονοπάτια. Ένα αυτό, καλντερίμια να το πω, δεν είναι μονοπάτια, και ένα από εδώ, για να ανεβείτε πάνω στον δρόμο. Πάμε μια βόλτα στο χωριό τώρα. Εδώ είναι το Ριζάριο Εκκλησιακό Κέντρο. Από εδώ μπαίνεις. Το Μονοντέντρι είναι πρωτοπόρος στο τουριστικό επιχείρημα, στα τουριστικά καταλήμματα, από τα πρώτα χωριά εδώ στο Ζαγόρι με τουριστική ραγδαία ανάπτυξη. Στο χωριό είναι γεμάτο με μπουτίκ, ξενοδοχεία, ξενώνες και ταβέρνες. Συνεχίζω μέχρι την πλατεία. Λοιπόν, έφτασα στο κεντρικό δρόμο, είναι περίπου 6 με 8 λεπτά, έχει ATM, μαγαζιά και τώρα πάω να κατέβω από το άλλο μονοπάτι. Από εδώ είναι το δεύτερο μονοπάτι. Έχει λίγο παραπάνω περπάτημα γιατί είναι μεγαλύτερο το καλντερίμι, πάμε να το περάσουμε. Λοιπόν, είμαι σε ένα παραδοσιακό σπίτι εδώ στο Μονοντέντρι
και θέλω να ρίξω μια ματιά, να δω πώς είναι. Αλλά Εντάξει, μόνο μια ματιά θα ρίξω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μια ματιά κάνω. Εδώ πέρα. Πολύ ωραία. Έχει ένα άλλο στυλ. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Καλά, στο καλό. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω κάτι. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Πάνω στην πόρτα γράφει 1907. Τότε χτίστηκε το σπίτι. Λοιπόν, όπως βλέπετε, καταστήματα αρκετά. Τι άλλο να σας πω το μονοδέντριο. Εννοείται ότι είναι κεφαλοχώροι. Γύρω στα 200 άτομα είναι οι μόνιμοι κάτοικοι. Και επίσης το χωριό είναι στον δρόμο για το Πέτρινο Δάσος και τη θέση οξιά, από την οποία έχει την καλύτερη θέα του Χαράντρα του Βίκου. Θα πάμε και θα σας το δείξω. Κάντε λίγο υπομονή. Έχω έρθει στην οξιά, όπου λένε ότι υπάρχει η καλύτερη θέα για τη Χαράντρα του Βίκου. Υψόμετρο 1400 μέτρα. Και έχω ραντεβού με το φίλο μου τον Αχιλλέα από το Alpine Zone. Γεια σου Βασίλη μου. Γεια σου. Να είμαστε πάλι καλημέρα. Στα βουνά αυτή τη φορά. Στο σημείο οξιά όπως βλέπουμε. Αχα. Οξιά λόγω του ότι υπάρχουν αρκετές οξιές εδώ πέρα. Δόθηκε αυτό το τοπονίμιο. Πάμε να δούμε την καλύτερη θέα της Χαράντρας του Βίκου. Είναι η οξιά από τη μία πλευρά και η Μπελόγια από την άλλη. Η οξιά έχει το πλεονέκτημα ότι μέσα σε 100 μέτρα περπάτημα μπορούμε να δούμε όλο το φαράγγι του Βίκου από ψηλά. Αχιλλέα, γνωρίζεις για ποιο λόγο εδώ στο μονοπάτι υπάρχουν αυτές οι κάθετες γραμμές? Για να μην γλιστράει για τον πάγο. Είσαι ωραίος ρε μάγκα. Και αυτή η τεχνική είναι από το Ζαγόρι και υπάρχει σε όλη την Ελλάδα. Το συνάντησα και στη Μακρινίτσα, στο Πήλιο αυτό το πράγμα. Οι μαστοροχωρίτες ήταν όχι μόνο ξακουστοί στην Ελλάδα, ήταν και στο εξωτερικό, επειδή είχαν την ικανότητα να σμιλεύουν την πέτρα, ναι. Και πολύ να κάνουν κτίσματα χωρίς συνδετικό υλικό, τη λεγόμενη ξερολιθιά. Αχα. Έτσι, θα τη δούμε και στην Αγία Παρασκευή και σε κάποια κτίσματα παλαιά, τα οποία είναι χτισμένα χωρίς τσιμέντα και λάσπη. Μόνο η μία πέτρα πάνω από την άλλη. Τώρα θα τα χώσω λίγο. Εδώ κανονικά δεν έπρεπε να αυτός ο χάρτης να είναι σε καλύτερη κατάσταση. Τα πρέπει. Έλα ρε παιδιά. Ελάτε ρε παιδιά, περιφέρεια, νομαρχία, δεν ξέρω τι γίνεται. Βάλτε ένα χάρτη. Ντροπή. Wow. Θέλει λίγο προσοχή. Εδώ. Δεξιά, η Χαράντρα. Δώσ' μου το τηλέφωνο, σε βγάλω μια φωτογραφία του δυο σας από πάνω. Αχιλλέα, τι κάνεις Αχιλλέα εκεί? Κάνεις είτε... Κάνεις το κατσικάκι. Γεια σας παιδιά. Βρήκα να βγάλω ένα έξτρα μεροκάματο σήμερα. Πάλι μεροκάματο, εδώ. Γλιστράνε αυτά τα γαμημένα. Πάρ' το τηλέφωνο σου εσύ. Παιδιά, από πού είστε? Καταγωγή, από Βόλο, εγώ όπως ήρθα. Εγώ είμαι ο Βασίλης από το West Rock. Τι κάνετε? Γιώργος. Από Πάτρα είμαι. Έχω ένα καναλάκι εδώ. Γράφει τώρα. Απλά σας προειδοποιώ. Πώς σας φαίνεται? Υπέροχα. Πού μένετε? Μένουμε στο μικρό Πάπικο. Εδώ υπάρχει μια εξέντρα μικρή. Wow!
Έχω πάρει την πλάκα μου. Σταματάει η ανάσα σου. Εντελώς. Η χαράντρα του Βίκο είναι μία από τις πιο ιδιαίτερες χαράντρες του κόσμου, χάρη στις αναλογίες της. Έχει χαρακτηριστεί το βαθύτερο φαράγγι του κόσμου, με κάτετο ανάπτυγμα 1250 μέτρα, σύμφωνα με το Εθνικό Πάρκο Βορείου Πίντο, πυρήνα του οποίου αποτελεί. Επιπλέον, η χαράντρα του Βίκο εντάσσεται στο γεωπάρκο της UNESCO και αποτελεί περιοχή απολύτου προστασίας. Απαγορεύεται δηλαδή οποιαδήποτε δραστηριότητα στο εσωτερικό του, διανυκτέρευση, κοπή λουλουδιών, άναμα φωτιάς κτλ. Η χαράντρα προσφέρεται για διάσχιση. Η διαδρομή έχει και αναφορικά και κατηφορικά και επίπεδα τμήματα. Περπατάτε μέσα στη πυκνή βλάστηση, άλλοτε στο μονοπάτι στα τυχώματα, άλλοτε σε παλιά καλντερίμια και άλλοτε στην κήτη του ποταμού. Παρατηρείτε τα φημισμένα βότανα και τα λουλούδια ανάλογα με την εποχή. Για να καταλάβετε το πλούτο, σκεφτείτε ότι στο πάρκο έχουν καταγραφεί 186 διαφορετικά είδη πουλιών και πάνω από 1800 είδη φυτών. Η κλασική διαδρομή ξεκινά από το Μονοδέντρι και καταλήγει στο χωριό Βίκος ή το αντίστροφο. Ωστόσο υπάρχουν διάφορες παραλλαγές, π.χ. από το χωριό Μεγάλου Πάπικο και καταλήγεις στο Μονοδέντρι, αυξάνοντας το χρόνο αλλά απολαμβάνοντας τη διαδρομή στα ριζά της επιβλητικής Αστράκας. Η διάσκηση θεωρείται δύσκολη, καθώς παρότι δεν παρουσιάζει τεχνικές δυσκολίες, περιλαμβάνει πολύ ωραία πεζοπορία η οποία δεν ενδεικνύεται για όλους, ούτε για παιδιά. Μην την υποτιμήσετε, διότι σε περίπτωση που θελήσετε να εγκαταλείψετε, δεν υπάρχουν πολλές έξοδοι από το φαράγγι. Η διαδρομή έχει μήκος 12 χιλιόμετρα και καλύπτεται σε περίπου 7 ώρες, ανάλογα με το ρυθμό περπατήματος και τις τάσεις. Από τα 1000 μέτρα υψόμετρο που βρίσκεται το Πάπιγκο, θα χρειαστεί να κατεβείτε στο Πιτμένα στα 500 μέτρα υψόμετρο και να ξανανεβείτε στα 1060 μέτρα όπου βρίσκεται το Μονοδέντρι. Φροντίστε από πριν για τον τρόπο επιστροφής στη βάση σας. Οι αποστάσεις του Ζαγόρι είναι μεγάλες. Έχει και από εκεί. Εντάξει παιδιά, χρειάζεται λίγο προσοχή. Αγγελία, από εκεί τι είναι αυτό το μονοπάτι? Εκεί τελειώνει το μονοπάτι, είναι... Προτείνεται ή δεν προτείνεται? Προτείνεται. Για αυτούς που δεν έχουν υψοφοβία και τέτοια, είναι εύκολο, θέλει προσοχή, γιατί όπως βλέπεις είναι κενό, αν παραπατήσεις βρέθηκες στο χάος. Οπότε, εντάξει, για αυτούς που... Όχι μπρο, δεν θα το κάνω. Εγώ θα το κάνω. Ναι, θα σε την κινηματογραφή σου. Δεν θα το κάνεις, Έχουμε... Δε σε μένα... Θέλει σταθερά πατήματα. Όχι, δεν θα το κάνω. Βασικά εδώ θα πρέπει να έχει και κατσικάκια, Έχω πάνω. Ναι. Ναι. Δεν ξέρω τι φαίνεται. Έχω παρατήσει την κάμερα κάτω. Είμαι με το κινητό. Το ξέρω, οι λήψεις δεν θα είναι καλές. Αλλά δεν γίνει διαφορετικά. Πρόσεχε, η κατηφόρα είναι πιο επικίνδυνη, να ξέρεις. Η κατηφόρα είναι πιο επικίνδυνη, λέει ο φίλος μου ο Αχιλλέας από το Alpine Zone. Κάτι ξέρει ο άνθρωπος, επαγγελματίας είναι. Πρόσεχε. Τραβάς κάμερα, αλλά να δεν βλέπουμε που πατάμε.
πέφτει και ομίχλη. Παιδιά, έτσι είναι στο βουνό. Από τη μία στιγμή στην άλλη ο καιρός αλλάζει. Μπορεί να βγει ήλιος, μπορεί να πέσει ομίχλη, μπορεί να βρέξει, να σταματήσει. Απρόβλεπτος ο καιρός, αλλά προετοιμασία και ασφάλεια πάνω απ' όλα η ασφάλεια και μετά η διασκέδαση. Θα το κάνουμε σε μία άλλη φορά. Γεια σας, παιδιά! Να και τα πρόοπτα και μείναμε με μπαταρία. Δεν πιστεύω. Ευτυχώς όμως. Αυτό είναι το πλήν και αυτό είναι το συν. Κάνε το λίγο. Φέρ' το λίγο να το βάλεις στη γωνία εδώ. Εδώ πέρα με το αυτοκίνητο που θα μας δώσουν λίγο ρεύμα, να δούμε αν θα πάρει τώρα. Λίγο suspense, λίγο να δούμε τώρα. Τι θα γίνει. Δεν νομίζω. Χειρόφρενο. Όχι, όχι, πήγαινε το πίσω και φέρε τη γωνία αυτή εδώ. Δηλαδή να τεις εδώ. Ναι, λίγο παράλληλα. Παράλληλα. Περπατάμε παράλληλα. Έλα, πίσω. Κι άλλο. Έλα. Ναι. Έλα. Ω, πάντα ετών. Δεν μου το έχει κάνει ποτέ αυτό. Συνεχίζουμε. Φίλε, ευχαριστώ για το χρόνο σας. Παιδιά, πού είστε? Φλόρινα. Φλόρινα. Μια χαρά. Ωραία, Φλόρινα. Γι' αυτό καλή συνέχεια, ευχαριστούμε. Τα δώρα στο Vest Vlog δεν σταματάνε. Άλλο ένα μεγάλο δώρο για σας και μόνο για σας. Αυτή τη φορά στο υπέροχο και υπερπολιτελές Πετρόχτης στο Ξενώνα, τα 5 κλειδιά στο μαγευτικό μονοδέντρι του κεντρικού Ζαγορείου. 2 διανυκτερεύσεις με πρωινό, εντελώς δωρεάν. Για να συμμετέχετε στο διαγωνισμό, θα πρέπει να κάνετε εγγραφή στο κανάλι Vest Vlog, ένα like και ένα σχόλιο με τη λέξη Ζαγοροχώρια. Καλή επιτυχία σε όλους. Διάρκεια διαγωνισμού 1 μήνα. Τα λέμε! Stone Forest. Stone Forest ή πώς αλλιώς, πέτρινο δάσος. Πέτρινο δάσος. Ακριβώς. Εδώ η περιοχή έχει αυτούς τους σχιστόλιθους, διάσπαρτους στα βουνά εδώ. Ναι. Η αντίθεση που κάνει όταν τα δέντρα είναι με φύλλα την άνοιξη το καλοκαίρι, φαίνεται μια αντίθεση σαν να είναι ένα δάσος από πέτρες, από βράχους. Μάλιστα. Ωραία. Και έχει και μονοπάτι που μπορεί να το περπατήσεις. Ένα μικρό μονοπάτι είναι από πίσω που δεν καταλήγει πουθενά, ναι. απλά μια 5 λεπτή όμορφη βόλτα ανάμεσα από τους βράχους. Ωραία. Συνεχίζουμε. Επόμενη στάση. Επόμενη στάση πάμε στα γεφύρια μας. Στα γεφύρια μας. Γεφύρι Κόκορη, ναι. Τρίτοξο, στο Τρίτοξο ή Καλογερικό και του Λαζαρίδη εκεί στους κήπους. Μιλάμε για κεντρικό Ζαγόρι, έτσι. Κεντρικό, πάντα είμαστε στο κεντρικό Ζαγόρι. Αυτό να το πούμε, το μεγαλύτερο Ζαγόρι. τμήμα του Ζαγορείου είναι το δυτικό, Αρίστη Πάπιγκο, Μικρό Πάπιγκο, Άγιος Μινάς. Σλάβικη ονομασία. Ζαγκόρ. Ναι. Χωριά πίσω από τις κορυφές. Αυτό επέτρεψε μου να το εξηγήσω εγώ τις έννοιες, γιατί εγώ είμαι εγγόνος σλάβικης οικογένειας. Ναι, ωραία. Το ξέρουν οι φίλοι. Παραγγελία ο καιρός, παραγγελία! Πού έχουμε έρθει, Αχιλλέα? Εδώ είμαστε στο γεφύρι του Κόκορη. Μούτσου ή Κόκορη. Κόκορη λοιπόν. Κόκορη. Όπως βλέπεις είναι εντυπωσιακό γιατί είναι χτισμένο ανάμεσα από τους δύο βράχους. Τα γεφύρια, η τεχνική των γεφυριών
είναι αυτά τα τοξωτά γεφύρια που είναι χωρίς συνθετικό υλικό φτιαγμένα, τσιμέντα δεν υπήρχανε. Κάνανε το μείγμα κουρασάνι το λεγόμενο, που ήταν από λάσπη, ασβέστη και ασπράδια αυγών. Κατάλαβα. Μάλιστα. Αυτό είναι ιδιαίτερο γιατί είναι και εύκολο προσεγγίσιμο, είναι πάνω στο δρόμο, όπως και το επόμενο που θα πάμε στο Καλογερικό. Κοκόρου λοιπόν. Κοκόρου. Είναι του Νούτσου. Ήθιστε αυτοί που πλήρωναν για να χτιστούν τα γεφύρια, έπαιρνε μετά το γεφύρι και το όνομά τους. Κατάλαβα. Δηλαδή ο Νούτσος είχε πληρώσει κάποια χιλιάδες ευρώ σαν χορηγός, ας πούμε. Ο πληρώνων είναι ο χορηγός, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Δεν θα ανοίγουμε και στο γεφύρι. Θα ανέβουμε. Εντυπωσιακό. Προτείνεται άλλο ένα hot spot εδώ στα Ζαγοροχώρια. Επίσης αυτό που δεν σας έχω πει, ότι τα Ζαγοροχώρια, παιδιά, είναι 12 μήνες του χρόνου. Όποια εποχή σας αρέσει, έχει τα καλά της, έχει τα χρώματά της. Είναι για μένα top προορισμός για ζευγαράκια. Γεια σας, γεια σας. Ο βράχος είναι εντυπωσιακός. Το γεφύρι το Κόκορι ή το Νούτσο βρίσκεται ανάμεσα στα χωριά Κουκούλη, Διουλοφό και Κήπη στο κεντρικό Ζαγόρι. Χτίστηκε το 1750, έχει μήκους 36,4 μέτρα και πλάτος 2,67 μέτρα. Κατά την δεκαετία του 70 υπήρχε ένας θρύλος ότι στο γεφύρι κρύβεται ένας θησαυρός, με αποτέλεσμα το γεφύρι να υποστεί ζημιές από αγνώστους που έσπευσαν να επιβεβαιώσουν τη φήμη, χωρίς κανένα αποτέλεσμα ωστόσο. Φεύγω από τη γέφυρα και πάμε για το επόμενο. Λοιπόν, επόμενη στάση. Περίμενε, εδώ έχουμε ένα Νίκη Λάουντα, Σουμάχερ. Κυνηγή Αχιλλέα. Ναι, είναι μέρα κυνηγιού κάθε Τετάρτη και Σαββατοκύριακο. Για τους φίλους μου τους κυνηγούς. Τετάρτη και Σαββατοκύριακο. Τετάρτη και Σαββατοκύριακο, ελεύθερη μέρα για κυνήγι. Τίμια, έντιμα. Έντιμα. Πάνω απ' όλα. Γιατί τα θυράματα πλέον είναι δύσκολο να ξεφύγουν με όλα αυτά τις τεχνικές και από τη στιγμή που εντοπιστεί το θύραμα, κάηκε. Πάντως φίλε, ένα πράγμα θα σας πω. Συγχαρητήρια, γιατί έχετε αξιοποιήσει το κάτι τι θέλω να πω. Πάρκινγκ, δρόμος περιποιημένος να κατέβεις μέχρι το γεφύρι. Βλέπω εγκαταστάσεις. Δεν βλέπω παρατημένα πράγματα. Το Ζαγόρι ήταν εδώ και δεκαετίες πρωτοκλασσάτος τουριστικός προορισμός εσωτερικού, δηλαδή για τους Έλληνες. Ναι. Έτσι, προ του 2008, ας πούμε, εδώ, πριν την κρίση, το Ζαγόρι κατακλυζόταν από Έλληνες κατά χιλιάδες. Μετά την κρίση, ας πούμε, άρχισαμε κι εμείς να κάνουμε την εξωστρέφεια, αφού είχαμε μείνει από πελάτες από Έλληνες. Όπα, κάνε μια παύση. Ναι. Θα πούμε ποιοι είναι νούμερο 1 επισκέπτες από το εξωτερικό σε λιγάκι. Οκ. Έχετε περιέργεια? Εγώ έχω. Είμαι σε άλλο ένα υπέροχο γεφύρι, το Καλογερικό, με μια υπέροχη θέα σε ένα κεφαλοχώρι τους Κήπους, η Κήπη, όπως θέλετε πείτε τους. Φοβερό ποταμάκι είναι το Βικάκι και επίσης είναι άλλο ένα hot spot για εσάς που θέλετε να κάνετε λίγο χιλιόμετρα. Όπως βλέπετε φίλοι μου, είναι διαφορετικό στυλ το γεφύρι αυτό. Ο
Ο αρχιτεκτονικός του σχεδιασμός παρομοιάζει με την κίνηση της Κάμπιας και κατασκευάστηκε το 1814 με χρήματα που διέτεσε ο ηγούμενος Σεραφείμ της Μονής του προφήτη Ηλία της Βίτσας. Στη θέση του μάλιστα προϋπήρχε ξύλινο κεφύρι. Το δεύτερο όνομά του το οφείλει στον Αλέξη Πλακίντα, ο οποίος αρκετές δεκαετίες αργότερα, το 1865, έκανε σοβαρές επισκευές. Το 1912 επισκευάστηκε και πάλι. Τα τόξα του είναι 15, 13,5 και 11,2 μέτρα αντίστοιχα. Το ύψος του κυμαίνεται από 4,8 μέχρι 6,7 μέτρα. Εγώ θα το πω καμάρα, καμαρίτσες, σαμάρια, ό,τι θέλει. Το εντυπωσιακό τρίτοξο κεφύρι κοντά στους κήπους αποτελεί σίγουρη στάση για τους επισκέπτες. Τι να πω άλλο ρε παιδιά, είναι must. Φύγαμε. Για πες μου απέναντι ένα ωραίο γραφικό χωριό. Ναι, είναι κεφαλοχώρι εδώ στα Ζαγοροχώρια. Από τα μεγαλύτερα χωριά, όμορφο χωριό, Κήπη. Επειδή έχει νερό άφθονο η περιοχή, είχε πολλά κηπάδια και πήρε το όνομα Κήπη. Είχε κάτι μήλους εδώ από πίσω από την άλλη πλευρά του χωριού. Τα δώρα στο Vest Vlog δεν σταματάνε. Άλλο ένα μεγάλο δώρο για σας και μόνο για σας. Αυτή τη φορά στο υπέροχο και υπερπολιτελές πετρόχτιστο Ξενώνα, τα 5 κλειδιά στο μαγευτικό μονοδέντρι του κεντρικού Ζαγορείου. 2 διανυκτερεύσεις με πρωινό εντελώς δωρεάν. Για να συμμετέχετε στο διαγωνισμό θα πρέπει να κάνετε εγγραφή στο κανάλι Vest Vlog, ένα like και ένα σχόλιο με τη λέξη Ζαγοροχώρια. Καλή επιτυχία σε όλους. Διάρκεια διαγωνισμού 1 μήνα. Τα λέμε! Κήπη λοιπόν, άλλο ένα υπέροχο χωριό του κεντρικού Ζαγορείου, στα 800 μέτρα υψόμετρο, περίπου 39 με 40 χιλιόμετρα από τα Ιωάννινα. Λοιπόν, είναι ώρα διάλειμμα, μάγκες μου, δεν γίνεται μόνο στα κόκκινα. Πρέπει να κάνουμε και ένα διάλειμμα, πιούμε ένα εσπρεσάκι εδώ, ένα καφεδάκι, ό,τι έχουν οι άνθρωποι. Εδώ, μαγαζί. Α, και εγώ. Γεια σας, τι κάνετε? Βασίλης, από το Vest Vlog. Γεια σας. Κυρία μου, τι κάνετε? Να δει πριν τα Χριστούγεννα. Να δει μετά τα Χριστούγεννα. Μετά τα Χριστούγεννα, έτσι λες, πριν την Πρωτοχρονιά ή μετά την χιόνια τώρα. Τα χιόνια στα φώτα. Τα φώτα. Τα φώτα χιόνια. Τα τελευταία χρόνια στα φώτα χιονίζει. Καλά είναι και τα φώτα. Όχι, δεν είναι καλά. Έχει φύγει ο κόσμος από εδώ. Πάει τα φώτα είναι. Είναι το μόνο μαγαζί στη Ζαγορή που είναι μόνιμα ανοιχτό 365 μέρες. Είτε χιονίζει, είτε βρέχει, είτε κάνει. Ναι, αλήθεια λέω, δεν λέω ψέματα. Όλοι κλείνουν εκτός από αυτό το μαγαζί. Θα δείξω τους γίγαντες, υπέροχοι και τσιπουράκι. Πες μας την ιστορία του. Είσαι γεννηματρό. Ναι. Έχεις φύγει ποτέ από τα Ζαγοροχώρια? Όπως όλοι, μέχρι 12 χρονών εδώ, στο Δημοτικό, τελειώντας το Δημοτικό στα Γιάννενα, Γυμνάσιο Λύκειο. Παιδαγωγική Ακαδημία στα Γιάννενα Δελαΐτσης και έδινα θέμα και 10 χρόνια στη Σαντοή. Μα εκεί ήθελα να σε πάω εγώ. Έφερε τον πολιτισμό στους κήπους και στα Ζαγόρια. Τελειώντας την Παιδαγωγική Ακαδημία, έφερε για το πρωί, δούλεψα στις 10 χρόνια στην ξενοδοχεία, σε εστιατόρια.
Αλλά το μυαλό μου ήταν πάντα πίσω, δεν γυρίζω στο χωριό. Ήρθε και Γιατί πρόκειται στον πίσω τόπο. στους αγώνες, στους κήπους, στην Πάγια. Και είδα εδώ και προσπάθησα και το ξέρω εδώ, την Γιούλη, αυτά που έχω. Τέλεια. Οικογένεια. Οικογένεια και αυτή να εδώ πάντα δίπλα μου. Έχει μια κόρη ελευθερία. Παλεύουμε όλη τη γυναίκα. Προσπαθούμε, βοηθάμε. Και πάει Πάνω απ' όλα, υγεία. Και όταν λέω υγεία δεν εννοώ μόνο σωματικά. Εννοώ και πνευματικά. Είναι πολύ σημαντικό. Πολλές φορές το ξεχνάμε παιδιά αυτό, ότι λέμε να είμαστε γεροί, να είμαστε δυνατοί. Ναι, φίλε, αλλά πρέπει να είναι υγιής και το μυαλό. Εδώ, αρχίζεις και πόσο μόνιμη κάτι. Εγώ θυμάμαι το χωριό με 350 άτομα. Και τώρα είναι 700 άτομα, τώρα είμαστε γύρω στους 50. Μιχάλη, έχεις σχολείο εδώ στο σχολείο? Όχι, όλα τα χωριά είχαν σχολείο, τώρα πήγαμε στο σχολείο. Το μαθητικό δυναμικό ακολουθεί τη τελευταία δεκαετία πτωτική πορεία, συνέπεια της δραματικής συρρίκνουσης και εγκύρανσης του μόνιμου πληθυσμού και της ερήμωσης των περισσότερων χωριών κατά τους χειμερινούς μήνες. Παρόλο που καταγράφεται σημαντική αύξηση της τουριστικής κίνησης και της επισκεψιμότητας, δεν συνδυάζεται με την παραμονή των ζαγορίσεων στον τόπο τους. Η Ήπειρος ερημώνει. Τα χωριά εγκαταλείπονται. Χρόνο με το χρόνο, τα σπίτια που μένουν ανοιχτά λιγουστεύουν. Πόρια της εγκατάλειψης είναι η ανυπαρξία μαθητών και το κλείσιμο των σχολείων. Κουδούνι χτυπάει κάθε χρόνο όλο και σε λιγότερα σχολεία. Ελάχιστα τα χωριά που ακούν ακόμα παιδικές φωνές. Αυτή η αρνητική εξέλιξη έχει ως αποτέλεσμα να μην λειτουργεί κανένα σχολείο δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Και οι μαθητές που φοιτούν σε γυμνάσια και λύκεια ταξιδεύουν μέχρι τα Γιάννενα, ενώ στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση διατηρούνται ανοιχτά δημοτικά και νηπιαγωγεία μόνο στους Μιλιοτάτες και το Πάπικο, με ελάχιστους μαθητές. Ο αριθμός των μαθητών δεν φτάνει στους 20. Μιχάλη, χάρηκα πάρα πολύ. Να είσαι καλά, φίλε μου Βασίλη, να περνάς καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη καλά, φιλοξενία. καλά, Το τσιμποράκι και το μεζέ ήταν υπέροχο. Θα χαρώ πολύ να ξανάρθεις. Φιλιά. Φιλιά. Γεια.